Βούτυξα. Δεν ξέρω. Με το εντζίκου το κόκκι, το χρυσό. Με το χρυσό το εντζίκου. Δεν ξέρω τι είναι. Πάντως χτυπάει παράξενα. Στο Θόδωρα. Με το καλαμάκι. Μαγιάτικο δεν μου φαίνεται. Δεν βλέπω τίποτα ακόμα. Μήνες. Όχι, κοντεύει. Κοντεύει. Ήρθε η Μεσίνα. Συναγρίδα! Συναγρίδα! 4 κιλά! Α, διαλάντι, ναι διαλάντι! Βρε μπελεβέ! Βρε! Α, έκαζε με! Ναι! Ναι! Oh yes! Oh yes! Oh yeah! Φαφανκούλο! Τι λέγε βρε μαλάκα! Την κρατάω στα χέρια μου! Εγκεφαλικό, ναι! 4 κιλά, 5. Μαλάκα, δεν το πιστεύω! Το πες και έγινε! Βρε το πες βρε! Έφυγε από τη δουλειά, Μαλάκα! Γάμισε, θα ξαναρίχνω! Γαμάτι μαλάκα! Ωραία!